Κύριε Κουλία, η επικαιρότητα, να μην σας ρωτήσω, τι βλέπετε στην επικαιρότητα εσείς, να μην το θέσω εγώ το θέμα. Να ξεκινήσουμε από μένα. Από εσάς, ναι. Πολύ ωραία. Είστε πιο όριμος σε ηλικία. Ναι, σωστό είναι αυτό. Η κατάσταση μας στο εθνικό θέμα είναι δραματική. Μάλιστα. Βλέπουμε έξω από την Πάφο υποβρύχια, φρεγάτες, το Παρπαρός, Ναλουνής. Έχουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση οι 6 ευρωβουλευτές της Κυπριακής Δημοκρατίας καταψηφίζουν το ψήφισμα που εκεί στην Ευρώπη θα έλεγα, ενώ η Κύπρος είναι ισότιμο μέλος της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, είναι η μοναδική χώρα που κατέχεται το 40% των εδαφών της, υπάρχει επικισμός, υπάρχει όλη αυτή η παραβίαση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Βλέπουμε τους Ευρωπαίους, χωρίς κανένα δισταγμό, να εφαρμόζουν 2 μέτρα και 2 σταθμά και περίπου να απαλλάσσουν την Τουρκία από τα εγκλήματα της. Βλέπουμε για πρώτη φορά, δυστυχώς, στον απόϊχο του μνημονίου, ο ούτω καλούμενος Υπουργός Εξωτερικών του αποσχιστικού κομματιού της πατρίδας μας των Τουρκοκύπριων, ώστε να μην να τον δέχονται στο Λευκονικό, για πρώτη φορά και συνοδευόμενος από τον Αμερικάνο πρέσβη στην Κύπρο. Αυτά καταδεικνύουν όλα αυτά που δημιουργήσαμε με τον νέο πρόεδρο, που στην ουσία αυτά που είχαμε με τον κύριο Χριστόφια, όχι μόνο δεν τα εγκατέλειψε όπως υποσχέθηκε στο Δημοκρατικό Κόμμα να αποσύρει τις γενναιόδωρες πρόσφορες, αλλά τα διεύρυνε και τα ευβάθυνε. Και το πιο θλιβερό της όλης κατάστασης είναι για πρώτη φορά ο πάγιος στόχος, όχι των Τουρκοκυπρίων, διότι οι Τουρκοκύπριοι είναι το εφαρτήριο για να αναχαιτήσουν την Κύπρο. Οι Τούρκοι, όπως κατέγραψαν το 1956 στην έκθεση του Νιχάτερη, σχέδιο ανάκτησης Κύπρου. Εκπληρώνεται δια της υπογραφής μας και δια της συγκαταθέσεως μας, δια του δικού μας Προέδρου, αυτό που πηγάζει από το κοινό ανακοινωθέν, ότι η κυριαρχία της Κυπριακής Δημοκρατίας πηγάζει εξίσου από τους Ελληνοκύπριους και τους Τουρκοκύπριους. Πρωτάκουστον και πρωτόγνωρο. Δηλαδή, οι μειονότητες στα διάφορα κράτη, ας πούμε στην Αμερική, λέει το Αμερικάνικο Σύνταγμα ότι πηγάζει από Έλληνες, Πορτογάλους, Ισπανούς, Ισπανόφωνους και ούτω καθεξής και Γαλλόφωνους. Είναι πρωτόγνωρα πράγματα και αυτά τι στοχεύουν. Στοχεύουν στην ουσία στη διάλυση του μοναδικού όπλου που διαθέτουμε, την Κυπριακή Δημοκρατία. Ξεκίνησε νηχιαστή. Πρώτη φορά πήγε Τουρκοκύπριος στην Ελλάδα και ο δικός μας στην Τουρκία. Είναι ούτω καλούμενη χιαστή εφεύρεση, την είχε ο κύριος Κασουλίδης, αυτή που είναι υπουργός εξωτερικών σήμερα. Αλλά το χιαστή στην ουσία σταυρώνεται χιαστή η Κυπριακή Δημοκρατία. Καταλύεται το Κυπριακό. Η οντότητα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Και επειδή πρέπει να έχουμε κατά νου, όταν είσαι ο αδύνατος της παρέας, αυτά όλα τα πλεονεκτήματα που δημιουργήσαμε από την Προεδρία του Τάσου και εντεύθεν, δηλαδή να ενταχθεί η Κύπρος ολόκληρη και τα κατεχόμενα εδάφη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η ένταξη στην Ευρωζώνη, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οι υδρογονάθρακες, όλα αυτά τα επιτεύγματα δυστυχώς κατέληξαν να λειτουργούν εις βάρος μας και κάτω από την εντύπωση που δημιούργησε αυτόν το καταστροφικό κοινό ανακοινωθέν του κυρίου Αναστασιάδη, έχουμε τα παρεπόμενα και δεν χρειάζεται, ας πούμε, είναι τόσο φρέσκα μέσα στο μυαλό του καθενός. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας φαίνεται, είπαν του κύριε, εμείς άμα τα δεχτείς του Ταούλα δεν θα μπαίνει η Τουρκία στην ΑΟΣ. Και έκανε και δήλωση σε Κυπριακή εφημερίδα και είπε, παραβίαση της ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας σημαίνει διακοπή των συνομιλιών. Και τι είδαμε? Είδαμε όχι μόνο να μπαίνει το Παρπαρός, αλλά να συνοδεύεται μετά τη δήλωση του Προέδρου και από υποβρύχια και πολεμικές φρεγάτες. Και είχαμε και τον Υπουργό το δικό μας και λέει, του ήταν υποφερτά. Καλά, που θέλει να μπούμε στο Προεδρικό, δηλαδή με τα άρματα για να πει έναν υπόφορα. Είναι πράγματα τα οποία είναι εκπληκτικά. Και από την άλλη απαιτούν να έχουμε και ενότητα. Δηλαδή η ενότητα είναι όποιος τους υποστηρίζει. Καλά, δικαιούμαστε να έχουμε την αντίθετη άποψη. Εμείς λέμε, η ευθύνη πλέον δεν είναι στην κυβέρνηση. Η ευθύνη είναι σε έναν έκαστον εξημών για τις επιλογές που έχουμε κάνει. Και αυτοί που στήριξαν ο κύριος Αναστασιάδης, εγώ τον υποστηρίζω ότι είναι πολύ συνεπής στην ασυνέπεια του κύριος Αναστασιάδης. Ο άνθρωπος αυτός δεν άλλαξε ποτέ. Τους είπε μέσα των προεκλογικών ότι κύριε, εγώ δεν θα αλλάξω. Θυμάστε τα 45 νομοσχέδια που ήταν να μας φέρει? 45 Ιάννηδες μας έφερε. 45 Κουρίς μας έφερε. Έβαλε 45 νομοσχέδια.
Θυμάστε που υποσχέθηκε για να μην γίνει κούρεμα και έκαμε τα ανάποδα. Δηλαδή, όταν λέει ο πρόεδρος θα πάω στην Ανατολή, η κατάληξη θα είναι στη Δύση. Όμως, για να είμαι δίκαιος μαζί του, πάντα ο ίδιος άνθρωπος ήταν και είχε μια πολιτική. Και προς επιβεβαίωση του λόγου, για του λόγου του αληθές, ας πούμε, είπε τους, εγώ θα ξαναφέρω σχέδιο σαν τον Ανά. Υπάρχει καμιά αμφιβολία ότι επιστρέφουμε στην ανανική διαδρομή και στον ανανικό διάβλο και προς επίρρωση και πιστοποίηση τούτου, όλοι οι επιτελείς του κυρίου Αναστασιάδη είναι πρώτοι ανανίστες. Μαρκίδης, Μακάριος Δρουσότης, και είναι αυτό όλων των ιερατείων, το οποίο μπάλουν οι καρδίες του από άκρου εις άκρου στο προεδρικό μέγα. Ωραία, αυτή είναι η επιλογή των άνθρωπων. Αλλά αυτοί που τον επίστεψαν. Και εμείς ως Δημοκρατικό Κόμμα αποχωρήσαμε από αυτό το σχήμα και λέει: κάνουμε μας και κριτική, γιατί δεν μείνετε εδώ να μας βαράτε παλαμάκια. Δεν γίνεται, ρε παιδιά. Πρέπει τουλάχιστον να μας αναγνωρίζετε ότι έχουμε κάθε δικαίωμα να έχουμε τη δική μας θέση. Και από πάνω μας ασκούν και κριτική και ότι χαλάσαμε την μανέστρα της ενότητας. Δεν λειτουργούν αυτά. Και είδαμε τι έγινε με το Υπουργικό Συμβουλίο, δηλαδή η παρέμβαση του κ. Αβέροφ, την οποία βεβαίωσε ο κ. Πετρίδης, μέχρι σήμερα Υπουργός Υγείας. Είπε: μα τούτα έκαμε το Αβέροφ. Ο Αβέροφ, πιο σωστά φερόμενος, είπε: του ρε κύριε, μα τούτη υποστηρίξεσαι ως κόμμα να κάνεις πρόεδρο, σεβάστο λίγο. Φυσικά δεν αντέξει τον πειρασμό ο κ. Αναστασιάδης. Πάντε, πού να αντέξει τον πειρασμό, έφυγε και κανένα δυο μέσα για να έχουμε προζήμη της δουλειάς. Και περίπου κατηγορούν τον Νικόλα ότι κάνει τα προσωπικά. Καλά, εκείνος κάνει τα απρόσωπα, ο κ. Αναστασιάδης. Ο κ. Αναστασιάδης, το θέλουμε ή όχι, σήμερα είναι πρόεδρος της Δημοκρατίας. Απαιτούμε και εμείς από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας να είναι σωστός κύριος μαζί. Και λέει: μα δεν δικαιούται ο πρόεδρος να παίρνει από τους πολίτες υπουργούς. Καλά, όλοι οι φωστήρες μες στο Δημοκρατικό Κόμμα δεν ήβραν που πουθενά αλλού. Όλοι οι μαστόροι της δουλειάς, εμείς είμαστε. Συγγνώμη. Η πολιτική του Δημοκρατικού Κόμματος, ξέρετε ποια ήταν? Ήταν αυτή του Μακάριου, του Σπύρου του Κυπριανού και του Τάσου. Ο προηγούμενος πρόεδρος μας την άλλαξε τη γραμμή. Έθελε να είναι με τον Χριστόφια και με τον Αναστασιάδη. Δικαίωμά του. Αλλά όλοι μας παρακύβασε στο λαιμό του. Δεν συμφωνούμε. Ο κόσμος του Δημοκρατικού Κόμματος άλλαξε την ηγεσία για τον λόγο. Θυμάστε που βγάλαν κηρύγματα για τα συλλογικά όργανα. Άμα πάρουν απόφαση τα συλλογικά όργανα, είναι η τράπεζα, μην αγγίσετε πάνω. Τώρα που παίρνουν απόφαση τα συλλογικά όργανα, είπαν του είναι μικρή διαφορά. Σαν να είμαστε το ΝΑΤΟ, θέλουμε ομοφωνίες, ας πούμε. Μα είναι εκπληκτικά πράγματα. Να σας πω, στο Εθνικό Συμβούλιο χθες τους ενημέρωσε ο πρόεδρος και όσα είδαν το φως της δημοσιότητας, ούτε λίγο ούτε πολύ τους είπε ότι δεν έχει συμφωνηθεί τίποτα, χάσμα υπάρχει, προσπάθεια. Μα νομίζω, Παναγιώτη μου, στο Εθνικό Συμβούλιο δεν λέγεται για τίποτε. Όσα ξέρουμε να παίξω και από μέσα. Τι είπα στο Εθνικό Συμβούλιο? Τι είπα στο Εθνικό? Συγγνώμη, να πας, άμα πάει μέχρι την Πάφο και βάλει τα γέλια, θα είσαι στο Παρπαρός. Άμα πάει στον Λευκό Οίκο, θα είσαι στο Ροστίν να μην πρώτο τραπέζι πίστα. Άμα πάει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι 6 ευρωβουλευτές της Κυπριακής Δημοκρατίας ψηφίζουν έναν 2. Συγγνώμη, δηλαδή τι άλλο χρειαζόμαστε για να καταλάβουμε ότι πήραμε καταστροφικό και λάθος δρόμο? Γίνεται να λέμε ότι η κυριαρχία πηγάζει εξίσου από τον Αχμέτη και τον Κουλία? Ο Αχμέτης και ο Κουλίας, Τουρκοκύπριοι εννοώ, όχι οι έπικοι, είναι κάτοικοι ενός κράτους και ανήκουν στον ίδιο λαό. Και η Τουρκία ανέκαθεν και ξεκάθαρα. Και το δηλώνουν όχι οι απλοί Τούρκοι, όχι οι δημοσιογράφοι τους. Το δηλώνει ο Ταβούτογλου, το δηλώνει ο Ερντογάν, το δηλώνουν τα μέλη του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Τουρκίας. Ότι κύριε, μα κοιτάξτε, να είμαστε δύο κράτη. Εμείς θα δεχτούμε. Και εμείς δεχόμαστε πράγματα τα οποία διαλύουν το ισχυρότερο μας όπλο. Αυτό που κυματίζει στα Ηνωμένα Έθνη. Η Κυπριακή σημαία, την οποία δημιούργησε ο λαός μας με το αίμα του και τους μόχθους του και τα βάσανα του. Εμείς σήμερα να το διαλύσουμε για να πάρουμε το βραβείο του Μήτα, δηλαδή να κάνουμε τι? Ξέρετε τι θα πάθουμε? Αν τα διαλύσουμε τούτα, θα πάθουμε όπως τους Παλαιστινίους. Θα ψάχνουμε πατρίδα. Και η Τουρκία είναι μια Τουρκία η οποία επί των ημερών μας, μέχρι και των ημερών μας, έχει μια διαδρομή εθνοκάθαρσης πιστοποιημένη από κατακόμβες νεκρών και διάλυση πολλών μειονοτήτων. Πόντοι, Μικρασιάτες, Αρμένοι, στρατιές. Άρα λοιπόν, αυτοί που είναι απέναντι μας γράφουν πας στον πενταδάχτη. Τι ωραία αναλυμένες η περιουσία που δεν σου ανήκει. Φωτίζονται και τη νύχτα. Διότι άμα νυχτώσει έτσι θα φαίνεται, καιρώνουμε το ρέμα και φωτίζομαστε. Άρα αυτοί οι άνθρωποι αλλάξαν γραμμή και φτάσαμε στα έσχα των καιρών. Το επίσημο ΡΙΚ. Ας πούμε, έβλεπα τον κύριο Καρεκλά με τον Νικόλα.
Έκαναν το δικηγόρο, οι δημοσιογράφοι. Δικαιώματα να κάνουν τη δουλειά του. Αλλά. Τώρα, αφήστε το συνάδελφο, ναι, δεν εντάξει, μπορώ να πάρω θέση. Μα δεν χρειάζεται να πάρει θέση, είναι πήρε ο ίδιο. Έκανε το δικηγόρο τη κυβέρνηση. Δικαίωμα. Καλά έκανε. Ναι, άμα θέλει να μετακομίσει στο προεδρικό. Θέλω να πω καλά, έκανε να έχει τον αντίλογο. Μα στη δημοκρατία, κύριε Παναγιώτη, έχουμε κυβερνητικό εκπρόσωπο. Έχουμε δύο. Έναν Νικόλα και να του λέει συμφωνώ σε όλα. Συγγνώμη, καθόλου απέναντία. Είναι η θέση να απαντάουν. Αλλά αν τον έθελε κυβερνητικό εκπρόσωπο ιστορικ, δεν να βάλει η κυβέρνηση. Έχει κυβερνητικό εκπρόσωπο και βοηθό. Δεν χρειάζεται να του καρεκλάσει στο. Έκαναμε του τρει. Όχι, λέω το ω παράδειγμα, Παναγιώτη μου, διότι αυτά που συμβαίνουν. Όταν έγινε η εκπομπή, σε παρακαλώ, μια άλλη συναδέλφου σου για την τουρκανταρσία και πήρε εκεί καμπόσου που υποστηρίζουν το σχέδιο ΑΝΑ και παραποιούσαν την ιστορία και περίπου έγινε μια εκπομπή σχεδόν 2 ώρες. Και περίπου κατηγορούσαν μας ότι είμαστε εθνικιστές και ρατσιστές και ότι η Τουρκία, ο κύριος δράστης, ο οποίος εκπώνησε ένα ολόκληρο σχέδιο, όταν τελειώνει ένα απελευθερωτικός αγώνας, θυμάστε που φέρναν με καράβια παράνομων οπλισμών, οι Τούρκοι εφοδίασαν τους Τουρκοκύπριους τη στρατηγική τους μειονότητα με 10.000 όπλα. Μάλιστα. Και τότε η Κυπριακή Δημοκρατία για να αντιδράσει οργανώθηκε, διότι δεν είχε εθνική φρονά και στρατό τότε, για να μην μας καταλύσουν. Μα τι να πεις και τι να πεις. Βάλτε τον τελεία. Πάμε στη τηλεφωνική μας γραμμή. Έχουμε τον κύριο Γιάννη Καρεκλά από το ΡΙΚ. Κύριε Καρεκλά, καλή σας ημέρα. Καλημέρα, συνάδελφε Δημόπουλε. Δεν έχω παρακολουθήσει την εκπομπή σας. Απλώς οδηγώντας τώρα και πηγαίνοντας στο γραφείο μου, έχω ακούσει, έχω πληροφορηθεί διάφοροι φίλοι και ακροατές σας και τηλεθεατές ότι ο κύριος Κουλίας, ο βουλευτής, με έχει επικρίνει. Ότι δήθεν εκπροσωπώ, λέει, την κυβέρνηση, είναι ορθός που μου έχουν μεταφερθεί αυτά, και ότι στην χθεσινή εκπομπή που είχα φιλοξενούμενο τον πρόεδρο του Δημοκρατικού Κόμματος, τον κύριο Νικόλα Παπαδόπουλο, παρίστανα των εκπρόσωπων της κυβέρνησης. Αν έχουν ορθώς τα γεγονότα όπως μου έχουν πληροφορήσει. Πολύ σωστά. Ωραία, θέλω να πω, κάνω το δικό μου σχόλιο στον κύριο Κουλία. Θέλω να πω στον κύριο Κουλία, φυσικά εξ στόματος του κυρίου Κουλία, όλα τα αναμένεις όπως και το σημερινό. Με όλο το σεβασμό, διότι δεν είναι η πρώτη φορά ανετίος ο οποίος μου επιτίθεται ή παίρνει το όνομά μου στο στόμα του. Του λέω και του επαναλαμβάνω. Μεγάλη μου τιμή όταν δέχομαι κριτική από τον κύριο Κουλία. Το ερώτημα το οποίο θέλω να πω είναι το άλλο το οποίο θέλω να πω είναι το εξής. Δεν χρειάζεται εκπρόσωπο η κυβέρνηση, διότι έχει άριστον εκπρόσωπο, επομένως δεν είναι αυτό το θέμα. Το άλλο θέμα είναι το εξής. Ότι ενώ ο κύριος Νικόλας Παπαδόπουλος όχι μόνο δεν διαμαρτυρήθη, αλλά ήταν και ευχαρίστησε για τις ερωτήσεις τις οποίες υπέβαλα, ο κύριος Κουλίας διαμαρτύρεται. Διαμαρτύρεται γιατί? Διότι δεν θα ήθελε ποτέ να ακουστεί η αλήθεια στον κόσμο. Και ένας δημοσιογράφος ο οποίος δεν είναι στρατευμένος και δεν εξυπηρετεί καμιά πολιτική, και θέλω να λέω και να επέρομαι ότι δεν εκπροσωπώ καμιά πολιτική, οφείλει να ανιχνεύει την αλήθεια, διότι είναι η ώρα της αλήθειας η οποία πρέπει να ακουστεί στον κυπριακό λαό. Για οποιονδήποτε θέμα, είτε είναι για το εθνικό, κυρίως για το εθνικό, διότι οι καιροί που έρχονται επιβάλλουν, όπως ο κάθε Κύπριος πολίτης είναι σωστά ενημερωμένος, αλλά και όσα άλλα συμβαίνουν στο πολιτικό χώρο. Αυτά έχω να πω. Δεν θέλω να έρθω σε κανένα διάλογο με τον κύριο Κουλία. Τον ευχαριστώ πάντοτε για αυτό το οποίο κάνει, αλλά θέλω να του πω ένα πράγμα. Η αλήθεια απαιτεί γνώση. Και ο κάθε πολίτης μπορεί να διακρίνει ποιος έχει την πραγματική γνώση και ποιος κάνει λαϊκισμό και παραπλανεί τον Κύπριο πολίτη. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, κύριε Καρεκλά. Καλή σας ημέρα. Τώρα, αφού έκλεισε, μην το σχολιάσω. Όχι, έκλεισε, αφού έχει. Χαίρομαι που μας παρακολουθεί ο κύριος Καρεκλάς, αλλά επειδή είναι φορτωμένος γνώση ο κύριος Καρεκλάς, να του θυμίσω την άλλη φορά που πήγαινε και παίρνει του Γενόπουλου διακαναλική υποτοχή. Περίμενε, κύριε. Μα συγγνώμη. Αφού δεν τον έχουμε τώρα σας να ξαναπάρει. Συγγνώμη, και την άλλη φορά όταν έκανα. Νομίζω είναι στην εκπομπή σου στο ΣΥΓΜΑ. Ναι, είπαμε ότι ο κύριος Καρεκλάς, ο οποίος είναι φορτωμένος γνώση, πήρε ένα ολόκληρο συνεργείο του ΡΙΚ με 10 άτομα και έκανε διακαναλική του Ευγενόπουλου. Με τα πουρα πάνω στα Ισουίδα του. Και είπα ότι αυτό είναι απαράδεκτο. Δεν μπορεί το κρατικό ΡΙΚ. Και μου είπε ότι είμαι. Να σας πω τώρα είμαι ανεδέστατος ή κάτι έτσι. Αλλά λέω. Εάν ένας δημοσιογράφος θέλει να κάνει μια συνέντευξη, δεν θα ρωτήσω τον κύριο Κυπριανού και εγώ ή εσάς. Θα κάνω το δουλειά μου όπως δεχόμαστε εμείς κριτική. Ο κύριος Καρεκλάς είναι ο αρχισυντάκτης του ΡΙΚ. Να μην του κακοφαίνεται αν το ασκούν κριτική, και δεν είναι μόνο του Κουλία που έχει μυαλό και μπορεί να σκεφτεί
να κάνει κριτική στον Α ή στον Β. Μπορεί να δει κάποιο την εψεσινή συνέντευξη που πήρε τον Νικόλα, ο οποίο έκανε όχι τον Βίκτορα Παπαδόπουλο, όχι τον Στυριανίδη, το σούπερ κυβερνητικό εκπρόσωπο. Μπορεί να το δει κάποιο και να το κρίνει. Ωραία, εντάξει. Να προχωρήσουμε. Εμείς που δεν έχουμε γνώση, είναι έτσι καταλάβαμε. Θα μπορείτε να φέρετε τον κύριο Γκουλία σε μια εκπομπή να πει όσα θέλει για όλους, έτσι από μόνος του, να τα βγάλει από μέσα του. Αλλά εδώ είμαστε μια πρωινή εκπομπή να συζητήσουμε την επικαιρότητα. Δεν θέλω να μπω σε αυτήν τη διελκυστίνδα, ούτε σε αυτόν τον διάλογο, επαναλαμβάνω. Μα νομίζω ότι τέλειωσε, είχαμε σειρά να ύστερο. Όχι, είχα πει τα δύο κομμάτια. Σχολιάστε το τούτο, ρε Ανδρέα. Θα το σχολιάσω αν θέλετε. Σχολιάσε όσα μίλησα στην αρχή και είπε ότι το μόνο που μου ήβρε με τον φίλο μου Ανδρέας είναι αναφέρω το όνομα του Νίκο Αναστασιάδη. Καλά του, τα επιχειρήματα όλα που άκουσες γε μου, εσύ έχεις κανένα ενδιαφέρον να τα απαντήσεις. Λοιπόν, η πατρίδα μας. Περιμένετε ένα λεπτό. Τούτα να μου απαντάς. Όχι για το όνομα του Νίκου. Να τον αλλάξουμε, να τον κάνουμε, τι να τον κάνουμε. Κύριε Κουλία, τα ερωτήματα τα οποία έχετε θέσει Μάλιστα. και την κινδυνολογία την οποία έχετε βάλει στο τραπέζι έχει απαντηθεί πολλάκις. Εγώ δεσμευτικό ότι να απαντήσω στους συνομιλίες. Κύριε Κουλία, έχει απαντηθεί πολλάκις, έχουν δοθεί όλα τα επιχειρήματα και υπάρχει μάλιστα, γνωρίζετε, και εκτίμηση της κοινής γνώμης για το αν θέλει ή δεν θέλει αυτήν την περίοδο. Και μπαίνω στο τρίτο θέμα, γιατί σας ανέφερα μόνο τους δύο πυλώνες, κύριε Δημόπουλε. Ο τρίτος άξονας πολιτικής της κυβερνήσεως και του Δημοκρατικού αυτή τη στιγμή είναι οπωσδήποτε εθνικό θέμα. Το 2014, μπορεί να μην το αντιλαμβάνεται ο φίλος μου Ζαχαρίας ή κάποιοι άλλοι, όμως είναι γεγονός ότι το 2014 είναι πολύ διαφορετικό και από το 2004 και από το 1994, ακόμα και από το 1964, όταν και ο πατέρας μου ήταν εθελοντής στην Εθνική Φρουρά που δημιουργήθηκε τότε για την Τουρκανταρσία. Εξιαστεί το 1974. Αφήστε με να ολοκληρώσω. Το 1974 στο πίσω. Και μία είναι η ουσία. Είναι διατεθειμένες οι μεγάλες δυνάμεις, τα κέντρα αποφάσεων, να μην πούμε μεγάλες δυνάμεις, είναι αποφασισμένος ο δυτικοευρωπαϊκός παράγοντας να πιέσει προς την κατεύθυνση επίλυσης του κυπριακού προβλήματος εκεί που πρέπει. Αυτό αναμένουμε να το δούμε. Δεν ήταν καθόλου τυχαία. Πρέπει να διαβάζουμε κάποτε και πίσω από τις γραμμές των ανακοινωθέντων. Δεν ήταν καθόλου τυχαία η επίσκεψη Νίκο Αναστασιάδη στις Ηνωμένες Πολιτείες. Καθόλου τυχαία η επίσκεψη του στο Ισραήλ. Καθόλου τυχαία η επίσκεψη του, αν θέλετε, στο Ηνωμένο Βασίλειο. Είναι μια ευκαιρία την οποία πρέπει να εκμεταλλευτούμε. Πρέπει να υπάρχει σοφία, ενότητα, διπλωματική επάρκεια για να καταφέρουμε, αν έχουμε φτάσει στο σημείο Α, δηλαδή έχει ληφθεί η πολιτική απόφαση στην Τουρκία για επίλυση του κυπριακού προβλήματος, μέσα από όλα αυτά που σας είπα, να καταφέρουμε να φτάσουμε στο σημείο 2, που είναι τι? Το σημείο Β, που είναι η σωστή επίλυση του κυπριακού προβλήματος, που να διασφαλίζει όλες τις ανησυχίες των Ελληνοκυπρίων. Αυτή είναι η ουσία. Και αυτή τη στιγμή πρέπει να είμαστε, άκουγα σήμερα και το πρωί και το Γενικό Γραμματέα του ΑΚΕΛ, τον Άντων των Κυπριών, και είπαμε κάτι πάρα πολύ σωστό. Αυτή τη στιγμή η ουσία είναι να διατηρήσουμε την ενότητα μας, να παρακολουθούμε βήμα προς βήμα τις εξελίξεις των διαπραγματεύσεων και αν η πρόταση, ξέρω να σας πω κάτι άλλο για να ολοκληρώσω, για να διασκεδάσω και τις ανησυχίες του φίλου μου του Ζαχαρία του Κουλία, είναι συμφωνημένο και υπογραμμένο ότι οποιαδήποτε καταληκτική πρόταση, αν προκύψει, που μακάρι να προκύψει, να τεθεί ενώπιον του κυπριακού ελληνισμού σε δημοψήφισμα. Αλλά να σας πω κάτι άλλο, ακόμα πιο προχωρημένο. Εγώ σας διαβεβαιώ ότι αν ο Νίκος Αναστασιάδης γνωρίζει ότι, ας με ολοκληρώσω κύριε Κουλέτη, τι θέλω να πω. Εγώ σας λέω υπεύθυνα ότι ο Νίκος Αναστασιάδης δεν πρόκειται να φέρει σχέδιο επίλυσης του κυπριακού προβλήματος ενώπιον του κυπριακού λαού, το οποίο να γνωρίζει ότι θα απορριφθεί. Αυτό σας το υπογράφω. Ξέρετε γιατί? Γιατί είναι ηγέτης. Και επειδή είναι ηγέτης, ουδέποτε θα φορτώσει στον λαό του την αποτυχία μιας προσπάθειας. Θα αναλάβει ο ίδιος την ευθύνη. Κύριε Κουλία, σύντομο καταληκτικό σχόλιο. Δύο σημεία. Σύντομο. Το κοινό, ξέρετε, πολλά θα ήθελα να το δω πιο φιλιά του Ανδρέα, να πιστέψω ότι πάμε τόσο καλά όπως τα περιγράφει. Αλλά αυτά δεν την προσπάθεια που γίνεται, κύριε Κουλία. Αυτά που είπε ο Ανδρέας, καμία σχέση δεν έχουν με την πραγματικότητα. Έκαμε αυτό που έκαμε με τον κοινό ανακοινωθέν και βγήκε 2 ώρες ο πρόεδρος, επειδή είναι τόσο απλό και σωστό το κοινό ανακοινωθέν του και η συμφωνία, λέμε εμείς, βγήκε 2 ώρες στην τηλεόραση να μας εξηγήσει από το ΡΙΚ ότι είναι απαράδεκτο το στρατό, γιατί υπάρχουν στρατεύματα κατοχής, επίκη, θροκάθαρση και ούτω καθεξής. Και απαντήσε του την επομένη ο Ερόγλου που έκαμε το ίδιο και με το ίδιο, δεν έχει δίκιο.
Εγώ εννοώ ότι επειδή είμαστε στην εξουσία, είμαστε στους Τουρκοκύπριους, απομονώσετε μας τελείως διαφορετικά ζητήματα. Και λέει για τις μεγάλες δυνάμεις. Να ασχολείστε με ό,τι λέει ο Ερόγλου. Αυτό είναι πολιτική και διπλωματία, να ασχολείστε με το τι λέει ο Ερόγλου. Τι θα πει ο Ερόγλου, αυτό που θέλετε να ακούσετε εσείς. Δεν θέλω να σου κάνω παρατηρήσει να πω ότι με διακόπτεις, αλλά να απαντάς επί της ουσίας. Είναι επί της ουσίας που απαντώ. Γενικότητες και οριστολογίες. Μα είναι επί της ουσίας που απαντώ. Γενικότητες και οριστολογίες. Ασχολείστε με το τι λέει η τουρκοκυπριακή πλευρά. Και λέει για τις μεγάλες δυνάμεις. Ρε Αντρίκο μου, προκομμένε μου, οι μεγάλες δυνάμεις θυμάσαι τα που κάμα. Επικαιρώναν εκατομμύρια των κυπριακών λαών. Και ο Φερχόικον ήθελε να έρθει να μιλήσει από το ΡΙΚ να μας εξηγήσει πόσο σπουδαίο ήταν το σχέδιο Ανάν. Του τα εξέχασες τα. Οι μεγάλες δυνάμεις κοιτάζουν τα συμφέροντα του, μου. Εμείς πρέπει να κοιτάξουμε τα δικά μας. Όχι να μου λες ενδιαφέρονται μεγάλες δυνάμεις και να οριοποιούμε πράγματα τα οποία δεν υπάρχουν. Και το απαρίθμησα. Και επειδή ο κύριος Αντρέας Κυπριανού είναι. Όχι, εμείς δεν καταλαβαίνουμε, είμαστε κολόγια εμείς. Αντιλαμβάνεστε ότι ο κύριος Ερντογάν και η θέση της Τουρκίας ήταν άλλη όταν ήταν. Κύριε Κυπριανό, περίμενε. Να είσαι σωστός κύριος. Εδώ μπήκαν τα επιχειρήματα κάτω και συμβαίνουν πράγματα και θαύματα στη γειτονιά μας. Και εσείς καμώνεστε ότι είναι όλα μελιστάλακτα μέχρι του σημείου που λέει ο κύριος Κασουλίδης είναι υποφευκτό να μπαίνει και κανένα υποβρύχιο να έρχεται στη Λεμεσόνα. Χαρά στο πράγμα είναι. Καλά, αν δεν το ξεχωρίζετε τώρα, έχουμε πραγματικό πρόβλημα. Φωνές που επιχειρηματολογείς. Όταν τον άλλον βγάλεις τον από τα ρούχα του. Διότι άμα σου λέει 15 επιχειρήματα και δεν απαντάς κανένα, κάνουμε οριοποιήσεις και μεγάλες δυνάμεις. Είπε ο Κωστής προηγουμένως για την Κριμαία. Καλά, οι Ευρωπαίοι που είμαστε μαζί συμπεριφέρονται κατά τον αυτόν τρόπο στην Κριμαία και στο Κυπριακό. Εκεί αμέσως πήραν να δώσουν τους Ουκρανούς 15 δις και να βγάλουν και ψηφίσματα. Για την Κύπρο γιατί έβγαλαν. Εμείς που είμαστε ενός κυβέρνηση να τους πούμε ρε κοπέλια, μα γιατί έχετε 2 μέτρα και 2 σταθμά. Εδώ. Πού σας ενδιαφέρει. Οι απαντήσεις πρέπει να είναι της ουσίας, όχι να οριοποιούμε τα πράγματα. Μακάρι να ήταν έτσι που τα λέει ο Ανδρέας. Αν ήταν έτσι, να είμαστε μια χαρακτήρι. Δεν έχω οριοποιήσει τίποτα, κύριε Δημοπούλε. Το μόνο που έχω πει είναι ότι η προσπάθεια πρέπει να στηριχθεί και θα είναι πάρα πολύ δύσκολη πάνω στα νέα γεωπολιτικά δεδομένα. Αν δεν αντιλαμβάνεται ο κύριος Σκουλίας ότι άλλη θέση της Τουρκίας προηγουμένως, άλλη σήμερα. Υπάρχει μια στροφή προς τον φανταμενταλισμό. Ενώ κυριαρχούσε. Μα γιατί έχει δημιουργηθεί η Εργένεκον, κύριε Κουλία. Αν θέλετε να μιλήσουμε με επιχειρήματα, μιλήσουμε με επιχειρήματα. Όταν το βαθύ κράτος της Τουρκίας, που υποστήριζε, αντιλαμβάνεστε, το δυτικού μοντέλου κεμαλικό κράτος, βρέθηκε αντιμέτωποι με έναν πρωθυπουργό, ο οποίος είναι φανταμενταλιστής. Όταν βλέπουν οι μεγάλες δυνάμεις ότι αυτό που φαντάστηκαν την Τουρκία ως δυτικού μοντέλου μουσουλμανικό κράτος πάει να αλλάξει. Αλλάζουν οι ισορροπίες στην περιοχή. Το Ισραήλ, η αμερικανική εξωτερική πολιτική ασκείται κατά κύριο λόγο, επηρεάζεται σε πολύ μεγάλο βαθμό από το εβραϊκό λόμπι. Οι Τούρκοι δεξιά, αριστερή, κεντρώοι, για μας έχουν την ίδια πολιτική. Περιμένετε να δούμε. Κύριε Χρυστοδουλίδη. Έχουν την ίδια για μας. Κάνετε υπομονή. Καταλήγουμε. Ναι, καταληκτικό.